Καλώς ορίσατε στον ευωδιαστό κόσμο της Essence. Γιατί να στερούμαστε ακριβά επώνυμα αρώματα που μας αρέσουν επειδή είναι πανάκριβα, όταν μπορούμε να απολαμβάνουμε το ίδιο ακριβώς άρωμα με πολύ φθηνότερη τιμή? Μήπως η οικονομική κρίση χρειάζεται έξυπνες ιδέες για να την αντιμετωπίσουμε? 3 μοναδικά βήματα επιτυχίας σας με την Essence. Πρώτα απ' όλα, επικοινωνήστε σήμερα μαζί μου για το δωρεάν κωδικό συνεργασίας. Δοκιμάστε τα προϊόντα, παραδείγματος χάρη το αγαπημένο σου άρωμα, έτσι ώστε να επιβεβαιώσεις την ποιότητά του σε συνδυασμό με το χαμηλό κόστος αλλά και το οικονομικό όφελος για σένα. Απλά πρότεινε το καθημερινά σε αγαπημένο σου πρόσωπα, σε φίλους και ανθρώπους που εκτιμάς και θέλεις να βοηθήσεις. Με την ολοκλήρωση των 3 αυτών πολύ απλών βημάτων θα αποκτήσεις σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα ένα πολύ σημαντικό όφελος. Σε καλωσορίζω λοιπόν εκ των προτέρων στην πιο πετυχημένη ομάδα συνεργατών της Essence στην Ελλάδα και είμαι απόλυτα σίγουρη πως πολύ σύντομα θα δημιουργήσουμε την πιο πετυχημένη ομάδα, τη δική σου ομάδα.